Βύρον, βύρον. Τι σημαίνει αυτό? Και το ευλογούν στην Αρμενία. Ας το ανακαλύψουμε. Άγιος Γρηγόριος του Νάρεγκάζη αρχίζει τις προσευχές του από τα βάθη της καρδιάς μου. Εδώ είναι μια συνομιλία με τον Θεό. Οι ασκητές, οι ερημίτες και οι μοναχοί. Λέγεται ότι έχουν μια ειδική σχέση με το Θείο για να διευκολύνουν τις συνομιλίες, πιο συγκεκριμένα τον διάλογο. Η συνομιλία με τον Θεό είναι πάντα διάλογος, ποτέ μονολόγος. Προσεύχεσαι, ο Θεός απαντά, απαντάς. Ο Θεός απαντά, το Άγιο Μύρον. Είναι ένα μέσο με το οποίο ο Θεός επικοινωνεί μαζί μας. Το μύρον είναι χρήσμα. Λάδι που χρησιμοποιείται για τη χρήση. Η λέξη Χριστός προέρχεται από το χρήσμα. Ο Χριστός σημαίνει ο χρησμένος. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός είναι ο Ιησούς, ο χρησμένος. Το χρήσμα αναφέρεται μερικές φορές ως Σμύρνα, ως ένα από τα δώρα που προσφέρθηκαν στον Ιησού Χριστό όταν μόλις γεννήθηκε από τους μάγους. Στην περίπτωσή μας, στην Αρμενική Εκκλησία, το ονομάζουμε Άγιο Μύρον. Χρησιμοποιείται σε παραδοσιακές εκκλησίες όπως η Ρωμαιοκαθολική και οι Ανατολικές Ορθόδοξες εκκλησίες για να αλήφει, δηλαδή να σφραγίζει, όπως το αμήν που ολοκληρώνει τις προσευχές μας. Με αυτό η πίστη σφραγίζεται, ενώ η προετοιμασία του Αγίου Μύρου διαφέρει μεταξύ των διαφόρων εκκλησιών. Η χρήση συμβολισμού από την Αρμενική Εκκλησία είναι εξίσου μοναδική με το γεγονός ότι η μοίρα από προηγούμενες ευλογίες από την εποχή του Χριστού προστίθεται στη νέα παρτίδα, συνδέοντας έτσι την παρούσα κοινότητα με την αιώνια ομάδα πιστών. Η Αρμενική Εκκλησία θα ευλογήσει μια νέα παρτίδα μύρου στο Άγιο Εχμιατζήν κατά τη διάρκεια αυτής της λειτουργίας, η οποία πραγματοποιείται κάθε 7 χρόνια. Η αγιότητά του, καθολικός Καρεκίν Β, καθολικός όλων των Αρμενίων, θα προεδρεύσει με τη βοήθεια επισκόπων και κληρικών από όλο τον κόσμο. Υπάρχει μια ειδική περίοδος προετοιμασίας και μια φόρμουλα που συγκεντρώνει αρωματικά λουλούδια από όλο τον κόσμο σε αυτό το μείγμα. Και το ευλογούν με τη λόγχη, τη συγκεκριμένη λόγχη που τρύπησε την πλευρά του Κυρίου μας Ιησού Χριστού πάνω στον Σταυρό, καθώς και το Άγιο Λείψανο του Αγίου Γρηγορίου του Φωτιστή μαζί με τον Άγιο Σταυρό και το Ευαγγέλιο. Τώρα, η μηχανική του πώς συμβαίνει αυτή η ευλογία είναι συναρπαστική, αλλά δεν είναι τόσο εντυπωσιακή όσο η πραγματικότητα ότι το Άγιο Μύρον είναι η παρουσία του Αγίου Πνεύματος στη ζωή μας, που μας μιλά και μας καθοδηγεί. Πάντα. Βλέπεις το Πνεύμα του Θεού μιλάει μαζί μας πάντα, αλλά συχνά οι δέκτες μας είναι αμβλείς και δεν είναι ρυθμισμένοι στην ίδια συχνότητα. Το Άγιο Μύρον ευθυγραμμίζει τους δέκτες μας με την κατεύθυνση του Αγίου Πνεύματος. Το δεύτερο από τα 7 μυστήρια στην Εκκλησία μας είναι η χρήση. Το μυστήριο ακολουθεί άμεσα το βάπτισμα και όλοι εμείς που έχουμε βαπτιστεί στην Αρμενική Εκκλησία το έχουμε λάβει. Μπαίνουμε στην Εκκλησία μέσω του βαπτίσματος και τώρα μέσω της χρήσεως ο ιερέας μας δίνει τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος για να μας καθοδηγεί, να διατηρούμε αυτή τη νέα κατάσταση, να διατηρούμε αυτή τη φρεσκάδα καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας ενάντια στους κινδύνους, τους πειρασμούς και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Ο ιερέας χρήει το μέτωπο ενός ατόμου με τη λέξη γλυκό μύρο, λέγοντας στο όνομα του Ιησού Χριστού χύνεται πάνω σου ως σφραγίδα των άφθαρτων ουράνιων δωρεών. Συνεχίζει για τις αισθήσεις, για τα μάτια να μας κρατούν φωτισμένους, για τα αυτιά, για την ακοή της Θείας Εντολής, για τα ρουθούνια, για μια γλυκιά μυρωδιά από τη ζωή την αιώνια στο στόμα μας για να μιλήσουμε τα λόγια του Θεού. Στα χέρια μας ώστε να κάνουμε τα καλά έργα του Θεού, στην καρδιά μας για να την κρατήσουμε καθαρή και στην πλάτη μας ως ασπίδα δύναμης κατά του πονηρού και στα πόδια μας για να κατευθύνουμε τη διαδρομή του ταξιδιού από εσένα
Έτσι, σας προσκαλούμε να αναμίξετε τις προσευχές σας σε αυτό το μύρο, να πείτε αμήν στη χρήση που μας ενώνει με το παρελθόν μας, το μέλλον μας και όλη την αιωνιότητα. Αυτή είναι η 7η χρονιά, αυτή είναι η ευλογία της Αγίας Μεσογείου.